Άρα μου λέτε ότι είναι δομικής υφής πια η συζήτηση που πρέπει να γίνει. Ναι, επομένως είναι δομικής υφής. Το ζήτημα πλέον της επιβολής αυτής του μεγάλου κεφαλαίου είναι δομικό, καθαρά δομικό της νέας οικονομίας. Δεν ξέρεις που ανήκει, είναι το ανώνυμο κεφάλαιο το λεγόμενο. Είναι το τραπεζικό σύστημα, είναι το χρηματιστηριακό σύστημα. Και αυτό είναι μη πολιτικό σύστημα και εξαναγκάζει και όλες τις κυβερνήσεις να ακολουθούν αυτό το οποίο αυτό θέλει. Δηλαδή τον πολλαπλασιασμό του και τη συγκέντρωσή του και την αύξηση της δύναμής του. Έχουν ευθύνη οι Έλληνες βουλευτές? Κοιτάξτε, από εκεί και πέρα η πολιτική ευθύνη υπάρχει για μένα. Η πολιτική ευθύνη υπάρχει. Πιστεύω ότι πολλοί δεν το ήθελαν, δεν το ήξεραν και το δεν το ξέρω είναι έλλειψη ευθύνης. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, θα δούμε και από εδώ και έπειτα. Εμείς κάνουμε έκκληση τώρα να αφυπνιστεί η πολιτική μας ηγεσία, να αφυπνιστεί πρώτα ο λαός και γι' αυτό το κάνουμε αυτή τη στιγμή. Αυτή τη στιγμή δεν καταγγέλλω για να καταγγείλω, αλλά καταγγέλλω γιατί χρειάζεται ο λαός ως σύνολο υπευθύνων πολιτών και εμείς οι Έλληνες πρέπει να ξέρουμε τι σημαίνει πολίτης από την ιστορία μας, από την ιστορία της αρχαίας πόλης. Θα πρέπει λοιπόν όλη αυτή η καταγγελία γίνεται να αφυπνιστεί ο ελληνικός λαός. Αυτό είναι και ο σκοπός και της κίνησης ανεξάρτητων πολιτών που έχει ιδρύσει ο Μίκης Θεοδωράκης. Η Σπίθα, η περίφημη. Ακριβώς. Άρα, είναι ενημερωτικό αυτό το πράγμα για τα συμφέροντα του ελληνικού λαού και εκεί θέλουμε παρόντες και όλους τους βουλευτές μας και όλους όσοι ασχολούνται με την κομματική εκπροσώπηση που είναι δημοκρατική εκπροσώπηση του ελληνικού λαού. Θέλω να πάμε στην τελευταία διακοπή για απόψε και θα επανέλθουμε. Ωραία το δέσατε εδώ με τη Σπίθα. Μια χαρά το δέσατε. Εδώ είμαστε και πάλι στις αντιθέσεις για το τελευταίο μέρος της απόψινής εκπομπής με συνομιλητή μας τον κύριο Γιώργο Κασιμάτη. Κύριε καθηγητά, υπάρχει αυτή τη στιγμή σε εξέλιξη, ενώ συμβαίνουν όλα αυτά, μια μεγάλη υπόθεση που προδήλως έχει τον τίτλο «Αυτόνομες οικονομικές ζώνες», οι περίφημες αυτοτελείς οικονομικές ζώνες, η ΑΟΖ. Για πρώτη φορά το δόγμα Νταβούτογλου φαίνεται να βρίσκει ως πεδίο πειράματος εφαρμογής το Καστελόριζο. Η απλή διατύπωση το Καστελόριζο είναι στη Μεσόγειο, είναι ελληνικό αλλά είναι στη Μεσόγειο και όχι στο Αιγαίο που προκάλεσε θυμηδία, βρήκε πρακτική εφαρμογή με τις περίφημες νότεξ του τουρκικού Υπουργείου όταν ένα ιταλικό σκάφος ερευνητικό ποντίζοντας σύστημα οπτικών ινών να συνδέσει Ιταλία, το λέω για τον κόσμο, εσείς τα ξέρετε, και Ισραήλ, είπε η Τουρκία, ΑΟΖ είναι δικιά μου εκεί που πάτε, ενώ ήταν εντός του ελληνικού χώρου. Ως εκ τούτου δεν υφίσταται σύνορο ΑΟΖ Κύπρου, Ελλάδας, Ισραήλ, το σπάω. Χαιρετάτε μου τον πλάτανο, θα το πω λαϊκά, και για το Καστελόριζο. Και εμείς περιμένουμε, ως φαίνεται, πέρα από μια χλιαρή διαμαρτυρία, την αντίδραση του Ισραήλ επί της ουσίας, για να λέμε τα πράγματα το όνομά τους. Ρωτώ, δημιουργούνται νέα νομικά δεδομένα από το γείτονα που ξέρετε καλύτερα από μένα πόσο υπομονετικά και καρτερικά παίζει ένα παιχνίδι, 60 χρόνια βάζει συνεχώς νέα ζητήματα πάνω στο τραπέζι και χάνουμε ευκαιρίες επειδή είμαστε και σε αυτή την κατάσταση? Κοιτάξτε, ακριβώς τα νομικά ζητήματα τα οποία δημιουργούνται, εγώ δεν μπορώ λόγω ειδικότητας να τα πω, είναι θέμα διεθνολόγων και επομένως υπάρχει κίνδυνος να πω και κάτι λάθος. Εκείνο το οποίο όμως όλα αυτά τα ζητήματα, θέλω να πω ότι όλα αυτά τα ζητήματα συνδέονται με αυτό που έλεγα προηγουμένως. Με την δυνατότητα ισχύως της ελληνικής εξωτερικής πολιτικής. Και σήμερα την έχουμε χάσει. Την έχουμε χάσει δυστυχώς και μπορούμε να την ξαναμπρούμε, αλλά χρειάζεται δύναμη πια στην πολιτική μας ηγεσία. Και αυτή η έλλειψη εμπιστοσύνης που έχει ο κόσμος στην πολιτική ηγεσία είναι όλα αυτά. Η Τουρκία βλέπουμε ότι εδώ και 60 χρόνια έχει μια σταθερή εξωτερική πολιτική και μια σταθερή πολιτική απέναντί μας. Η Τουρκία αποβλέπει στο να πάρει ολόκληρη την Κύπρο.
Δεν είναι θέμα της διχοτόμησης πλέον. Κάποτε το στόχος της είναι αυτό. Να ελέγξει ολόκληρη ως ζωτική σημασίας μέρος της τουρκικής επικρατείας. Το ίδιο και για ένα μεγάλο μέρος του Αιγαίου. Επομένως, εμείς όμως αλλάζουμε συνεχώς στάσεις απέναντι, αδικαιολόγητα, και αυτό δεν μπορεί να εξηγηθεί αλλιώς παρά μόνο ότι είμαστε δέσμοι κάποιων δυνάμεων εξωτερικών και έχουμε χάσει τη δύναμη της εξωτερικής μας πολιτικής. Και αυτό σήμερα αποδεικνύεται με τους όρους της Δανειακής Συμβάσεως. Οι όροι της Δανειακής Συμβάσεως δεν είχαν ανάγκη να τις βάλουν οι Ευρωπαίοι. Θέλουν ακριβώς να λύσουν όλα αυτά τα θέματα. Ελεύθερα. Δεν έχει σημασία εάν η διεθνής κοινότητα ή η δύναμη, ξέρω εγώ, που λέγεται οι Ηνωμένες Πολιτείες, θέλουν να τα δώσουν στην Τουρκία ή όχι. Εγώ πιστεύω ότι δεν θέλουν ούτε στην Τουρκία να τα δώσουν. Αλλά πάντως να μην τα ελέγχει ούτε η Ελλάδα. Και αυτό είναι ο μεγάλος κίνδυνος, αυτή είναι η ανησυχία μας και γι' αυτό ακριβώς παλεύουμε και εναντίον των δανειακών συμβάσεων. Παλεύουμε για αυτούς τους όρους. Αυτούς που μας αδυνατίζουν ως ανεξάρτητο και ελεύθερο κράτος. Σας φοβίζει ότι ήρθε η ώρα για μια ιστορική ρεβάνς από το περίφημο παπανδρεϊκό «Η Ελλάδα ανήκει στους Έλληνες», ότι η Ελλάδα κατοικείται από Έλληνες, θα μας πούν οι δανειστές μας, αλλά το που ανήκει αφήστε γιατί το έχετε υπογράψει διαφορετικά? Κοιτάξτε, αυτό το πολιτικό σύνθημα είναι μια ουσία η οποία είναι... Σήμερα αποδεικνύεται ότι είναι ουσία. Είναι ουσία και αποδεικνύεται και είναι και ο πόθος, και γι' αυτό ακριβώς ακολούθησε το σύνθημα αυτό, είναι ο πόθος του ελληνικού λαού, διαχρονικά, ιστορικά. Ο πόθος του ελληνικού λαού ήταν πάντοτε, ως πολιτισμικής οντότητας, ήταν πάντοτε αυτή η ανεξαρτησία, η οποία οδήγησε, δεν ήταν ένα τυχαίο γεγονός η ανεξαρτησία του 1921, ήταν ένας πόθος, υπήρχε ο λαός, υπήρχε η κοινή συνείδηση πολιτισμού, η συνείδηση κοινής ιστορίας από την αρχαιότητα, διατηρήθηκε η γλώσσα που ήταν βασικό και επομένως από εκεί και έπειτα υπήρχε η επιθυμία αυτή ότι θα πρέπει αυτή η οντότητα αυτή να έχει μια ανεξαρτησία και ελευθερία. Αυτό είναι η συνείδηση του ελληνικού λαού. Δεν μπορούμε να την αγνοήσουμε. Φοβάστε ότι κάποιοι επιχειρούν να πάρουν μια ιστορική ρεβάνς σε βάρος της Ελλάδας? Εγώ πιστεύω ναι. Εγώ πιστεύω ναι. Και δεν είναι τυχαίο. Χωρίς να έχετε την αίσθηση ότι είμαστε ο περιούσιος λαός. Δεν το λέτε από αυτή. Όχι από αυτή. Αυτό το οποίο έχει ο κάθε λαός. Ο κάθε λαός έχει μια ταυτότητα ιστορική και πολιτισμική. Δεν το πω εθνικιστικά το θέμα. Ο εθνικισμός είναι να επιτίθεσαι εναντίον του άλλου και να κατακτάς από την κυριαρχία του άλλου. Αυτός είναι εθνικισμός. Και να λες ότι είσαι ο περιούσιος λαός της γης. Από τη στιγμή όμως που σήμερα ακόμη υπάρχουν ως βασικές οντότητες τα κράτη, τα εθνικά όπως τα λέμε, με μειονότητες μέσα κτλ. Και δίνουμε μεν στην διεθνή κοινότητα ένα μέρος κυριαρχικών δικαιωμάτων, αλλά σύνορα υπάρχουν. Όσο υπάρχουν σύνορα, υπάρχει η συνείδηση κοινής ιστορίας και κοινού πολιτισμού. Και αυτό είναι το λάθος ορισμένων φαινομένων που εμφανίζονται και στην ιστοριογραφία σήμερα, που ακούμε και για την ιστοριογραφία και για τη διδασκαλία της ιστορίας και για όλα αυτά. Καλά. Ο μεταμοντερνισμός στην ελληνική ιστορία και ο εθνοκεντρισμός, εγώ λέω ότι είναι οι ίδιες όψεις, μάλλον διαφορετικές όψεις του ίδιου νομίσματος όμως στην ουσία. Ακριβώς. Θα συμφωνήσω μαζί σας. Πείτε μου, κύριε καθηγητά, είστε σε ένα νησί που έχει ένα ιδιαίτερο ιστορικό φορτίο για το κυβερνών κόμμα. Ναι. Από τα χρόνια της ιδρύσεως του Πασόκ από τον ιδρυτή του, τον Ανδρέα Παπανδρέου. Και υπάρχει μια απορία στο Μεσοπολίτη. Εδώ διαχρονικά το Πασόκ είναι η κυρίαρχη πολιτική διεξαμενή. Δεν το πάω κομματικά, αλλά θέλω να σας ρωτήσω. Από αυτό το περίφημο παπανδρεϊκό DNA δεν υπάρχει τίποτα σήμερα. Διότι ο Ανδρέας Παπανδρέου με τα λάθη του, η ιστορία άλλωστε καταδεικνύει και θα καταδείξει, με τα λάθη του, τις ακρότητές του, υπήρξε όμως αντίρρητα μια από τις κορυφαίες πολιτικές φυσιογνωμίες, ιδίως μεταπολιτευτικά, κυβέρνησε αυτή τη χώρα για μακρό διάστημα και την άλλαξε για μακρό διάστημα και προς το καλύτερο και προς το χειρότερο σε πολλές εκφάσεις. Θυμάμαι, και οι κριτικοί το θυμούνται, ότι όταν ήταν η πλήρης προσαρμογή μας στις συνθήκες της ΕΟΚ, είπε ότι κοιτάξτε, εμείς είμαστε μια αδύνατη χώρα. Θέλω αντισταθμιστικά. Θέλω τα μεσογειακά ολοκληρωμένα προγράμματα. Ασχέτως να τα φάγαμε στα μπουζούκια μετά. Ερώτηση. Αυτό σήμερα δεν το είδαμε. Δηλαδή δεν είδαμε να προσέλθουμε και να πούμε ότι είμαστε μέλος Ευρωζώνης μεν, αλλά είμαστε αδύνατη χώρα δε. Μιλάτε για αλληλεγγύη αφετρίτου.
Ελάτε εδώ να δούμε τι γίνεται. Εδώ μας περιγράφεται μια κατάσταση και γι' αυτό ρωτάω. Αυτό το παπανδρεϊκό DNA έχει χαθεί. Τι γίνεται? Κοιτάξτε να δείτε. Διότι ο Πρωθυπουργός είναι γιος του. Γι' αυτό είπα προηγουμένως ότι αν υπήρχε Ανδρέας Παπανδρέου, ο οποίος πράγματι μπορεί να έκανε πάρα πολλά λάθη, αλλά μην ξεχνάμε ότι ανέδειξε την ξεχασμένη Ελλάδα. Μην ξεχνάμε ότι και η Κρήτη λιγότερο ίσως, αλλά η άλλη Ελλάδα, η Ύπαιθρος, ήταν εγκαταλελειμμένη πλήρως. Και εδώ τα χωριά ήταν εγκαταλελειμμένα. Και όλα αυτά αλλάξανε. Όπως επίσης και ο Κωνσταντίνος Καραμανλής συνέβαλε στην αποκατάσταση της δημοκρατίας, στην εδραίωση μάλλον της δημοκρατίας μετά την δικτατορία. Αυτοί οι δύο πολιτικοί ηγέτες, και αυτό μπορώ να το πω και από τη θέση γνώσεως, εκτιμούσαν ο ένας τον άλλον βαθύτατα, ανεξαρτήτως των συγκρούσεων. Και ο Ανδρέας Παπανδρέου έλεγε ότι είναι μεγάλος ηγέτης ο Κωνσταντίνος Καραμανλής, και ο Κωνσταντίνος Καραμανλής κάθε μέρα, όσες φορές με συναντούσε, είναι μεγάλος ηγέτης, ο αρχηγός σου, μου έλεγε. Λοιπόν, θέλω να πω ότι εκτιμούνταν βαθύτατα. Αυτοί δεν θα οδηγούσαν τη χώρα σε αυτό το θέμα. Άρα από έχουμε εκεί πρόβλημα και πέρα, ηγεσιών, πιστεύετε? εγώ πιστεύω ότι έχουμε ένα πρόβλημα ηγεσίας πολιτικής, ναι, η οποία είναι κάτω, σε όλο τον κόσμο σήμερα είναι κάτω του μετρίου, σε όλο τον κόσμο, σε όλη την Ευρώπη. Όλοι παραπονούνται, με όποιον και αν συζητήσει κανείς στο εξωτερικό. Αλλά φοβούμαι ότι σε εμάς είναι ακόμη χειρότερη κατάσταση. Μπορεί να διορθωθεί με αυτή την αφύπνιση. Και αυτό το οποίο μπορεί να συμβάλλει ο κριτικός λαός, γιατί είπατε μια πολύ σωστή παρατήρηση προηγουμένως, ότι αυτό το νησί έχει μια παράδοση προς την κατεύθυνση, όπως ήταν η παράδοση του Ελευθερίου Βενιζέλου, συνέχισε με τον Ανδρέα Παπανδρέου, με τον Γιώργο Παπανδρέου και μετά με τον Ανδρέα Παπανδρέου. Δηλαδή προς μια περισσότερο προοδευτική δημοκρατική αντίληψη των πραγμάτων. Αυτό το νησί σήμερα μπορεί να προσφέρει σημαντική θέση, ακριβώς διότι κατά την πλειοψηφία του, όπως έχουν δείξει μέχρι σήμερα τα πράγματα, είναι οπαδός του Πανελλήνιου Σοσιαλιστικού Κινήματος. Και πιστεύω ότι θα πρέπει αυτό περισσότερο από κάθε άλλο κομμάτι της ελληνικής γης να ελέγξει με θάρρος, με επιμονή και με αποφασιστικότητα την ηγεσία την οποία ετοίμησε όλα τα χρόνια. Χαίρομαι για το διαχωρισμό που κάνετε, γιατί θα σας έλεγε, με προλάβατε τώρα, ποιο σοσιαλιστικό κίνημα θα σας έλεγε κάποιος, διότι η εφαρμογή των πολιτικών είναι ακραίες νεοφιλελεύθερες και δεν το λέω κομματικά, το λέω οικονομικά αυτή τη στιγμή. Θα σας το επιβεβαιώσω κι εγώ, ότι σήμερα δεν υπάρχει σοσιαλισμός στο Σοσιαλιστικό Κόμμα. Και ο διεθνής αυτός σοσιαλισμός δυστυχώς είναι για μαύρα κλάματα. Δεν έχει καμία σχέση με τον σοσιαλισμό και με τις σοσιαλιστικές ιδέες. Επομένως δεν έχει ούτε το δικό μας Σοσιαλιστικό Κόμμα. Και γι' αυτό η Κρήτη είναι η μόνη κατάλληλη δύναμη να το υπενθυμίζει αυτό εις οποιοδήποτε κόμμα λέει ότι είναι σοσιαλιστικό.